Στην αρχή είναι ένας κόκκος χώμα από τη γη σου. Μία σταγόνα λάδι. Μία γουλιά ρακί. Μία σκέψη. Μεγάλωσα και ανατράφηκα σε ένα προάστιο της Αθήνας, το Εγάλο. Το όνειρό μου αποκέντρωσε στην επαρχία, σε επαφή με τη γη και τις καλλιέργειες. Τρόπος υλοποίησης ποιος άλλος, από τις σπουδές με αντικείμενο τη φύση. Μέσα από τις σπουδές μου στη Σχολή Τεχνολογίας Γεωπονίας του ΤΕΙ Ηρακλείου Κρήτης, γνώρισα μια διαφορετική πρακτική, αυτή της αειφορικής ανάπτυξης μέσω εναλλακτικών μορφών καλλιέργειας. Έτσι, στις αρχές της δεκαετίας του 90, ξεκίνησα την πρώτη μου βιολογική καλλιέργεια στην Κρήτη. Αργότερα, στα μέσα της δεκαετίας του 90, επέστρεψα στην Αθήνα για να δημιουργήσω μικρές ανάσες ζωής, χώρους πρασίνου σε κατοικίες και εργασιακούς χώρους. Μετά την πρωτόγνωρη οικονομική κρίση, καθώς αφογκραζόμουν την ανάγκη για μια πιο ουσιαστική ζωή, ένιωσα ότι υπήρχε το πρόσφορο έδαφος για μια νέα επιχειρηματική πρόταση, μέσα της οποίας μπορούμε να αναδείξουμε και τα προϊόντα και τους ανθρώπους που τα παράγουν. Άνθρωποι που σε πείσμα των καιρών παράγουν και αναδεικνύουν ό,τι καλύτερο γεννιέται εδώ, στη δική μας γη, με το δικό μας τρόπο, με το δικό μας αέρα. Ταυτόχρονα, οι παραγωγοί αυτοί καλλιεργούν και έναν άλλο αγρό, αυτόν της μελλοντικής ανάπτυξης. Για αυτούς τους λόγους έβαλα όλες μου τις δυνάμεις στην ομάδα Eat Great, γιατί πρέπει να δώσουμε τον καλύτερο εαυτό μας για τη ζωή που αξίζει και μπορούμε να ζήσουμε. Το οφείλουμε στους εαυτούς μας και στους επόμενους ταξιδιώτες του σύμπαντος που γνωρίζουμε. Η καταγωγή μου είναι από την Κρήτη, αλλά γεννήθηκα στην Αθήνα. Από μικρός περνούσα τις διακοπές στο χωριό με τον παππού, ζώντας το θέρισμα, το αλώνισμα, την παραγωγή της μυζήθρας και του ανθότυρου και την παραγωγή ξινόχοντρου από τα χέρια της γιαγιάς μου. Το καλοκαίρι μου έκλεινε με το μάζεμα και το πάτημα των σταφυλιών και τα πόδια βαμμένα από το μούστο. 2 ηλιές και ταμπέλι ήταν ο παιδότοπός μου. Σπούδασα χημικό στην Πάτρα, με ειδικότητα στην εινολογία και στα τρόφιμα, με όνειρο να ανοίξω ελληνολογικό εργαστήριο. Το 1991 όμως βρέθηκα να εργάζομαι σε μια μεγάλη πολυεθνική επιχείρηση. Πωλήσεις, μάρκετινγκ και εμπορική διεύθυνση. Στη συνέχεια, μεταπτυχιακό στη διοίκηση επιχειρήσεων στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο. Σήμερα, σε υψηλή διοικητική θέση στον ιατρικό εργαστηριακό τομέα. Όσο μακριά όμως και αν φτάνουν τα κλαδιά, οι ρίζες βρίσκονται πάντοτε στο χώμα. Οι ρίζες είναι στην Κρήτη. Παίρνω την απόφαση να επιστρέψω στο δικό μου χώμα. Ξαναφτιάχνω το αμπέλι, ξαναβρίσκω τις 2 ηλιές των παιδικών μου χρόνων. Τα τελευταία 5 χρόνια επιστρέφω πάντα για τον τρίγο. Τον ζούμε όλοι μαζί, οικογένεια και φίλοι, όπως και το πάτημα των στεφυλιών. Έπειτα όλοι μαζί στο τραπέζι, με το περσινό κρασί και την αγνή τροφή που τόσο απλά και νόστιμα μαγειρεύουν οι γυναίκες. Τυροπιτάκια και χορτοπιτάκια, ελιές, άγρια χόρτα, αγκινάρες, χοχλοί. Όσο είμαστε μακριά, ο μούστος ζυμώνεται μέσα στη σκέψη μας και την καρδιά μας. Οκτώβρης. Άνοιγμα βαρελιών, απολάσπωση, μετάγγιση στο χωριό. Καζάνι, απόσταξη, η φυσικοχημία σε όλο της το μεγαλείο. Τσικουδιά, ρακί, το καθαρό υγρό που συνοδεύει τις στιγμές των καθαρών ανθρώπων. Με το Μανώλη γνωριστήκαμε στο στρατό και από τότε πορευόμαστε μαζί, φίλοι στα δύσκολα και στα εύκολα. Εκτίμηση, εμπιστοσύνη, κοινά όνειρα για την επιστροφή, για μια νέα αρχή. Μαζί χτίζουμε τώρα και αυτή τη νέα επιχειρηματική προσπάθεια. Η συσσωρευμένη εμπειρία στις επιχειρήσεις, στην παραγωγή, η επιμονή στο τίμιο εμπόριο, στην υψηλή ποιότητα και την ασφάλεια, η κουλτούρα της διατροφής μας οδήγησαν να φτιάξουμε την πρόταση. Eat Great.
κρητική μεσογειακή διατροφή, ιστορία, αξίες, παράδοση, δημιουργία. Ο τόπος, οι μνήμες, οι ρίζες, η μικρή παραγωγή που προσφέρουν κάτι μεγάλο. Καλή ζωή. Γεννήθηκα στην Ελλάδα, αλλά μεγάλωσα στη Γερμανία, στην ευρύτερη περιοχή της κολονίας. Επιστρέφοντας στη χώρα μου, έφερα μαζί μου από τον τόπο που γαλουχήθηκα την έμφαση στην οργάνωση και στη συνέπεια. Στην Ελλάδα εργάστηκα για περισσότερες από 2 δεκαετίες ως βοηθός διευθυντή σε πολυεθνικές εταιρείες, προσφέροντας υψηλό επίπεδο υπηρεσίες με ευγένεια και αποτελεσματικότητα. Η ιδέα της Eat Great για μένα σημαίνει κάνω ό,τι καλύτερο με συνέπεια και οργάνωση, συλλογικά με την ομάδα μου. Η Eat Great έχει ως σκοπό να προσφέρει μια νέα πρόταση διατροφής που στόχο έχει να τρέφει σώμα και νου. Μεγάλωσα στο νησί μου τη Σύρο, στην αγκαλιά του Αιγαίου. Τα καλοκαίρια φορούσαμε κοντά παντελονάκια και πλαστικά πέδιλα με μπαρέτα και εξαφανιζόμασταν από το πρωί. Το πρόγραμμά μας είχε ψάρεμα και ψάρεμα. Ξεκινούσαμε με το μάζεμα ενός μικρού πιούρτου. Εν συνεχεία ψάρεμα γλώσσας και δράκαινας με καμάκι ξύλινο στην άμμο. Κάνα χταπόδι, αχινούς, καμιά πίνα. Τα απόγευμα, καβούρια και ψηλές γαρίδες. Το βράδυ είχε πάντα πυροφάνι, από τα βράχια. Απόχες για ψηλό και καμάκι για καμιά σουπιά και κάνα κοιμισμένο σαργό. Που και που, οι ψαράδες της περιοχής μας έπαιρναν για κάνα παραγάδι ή και κάνα τσαπαρί. Αλλά εκεί που ήμουν μάστορας ήταν στους Κολιτσιάνους. Με τα χρόνια έμαθα όχι μόνο πώς να τους πιάνω χωρίς να με τσιμπάνε, αυτό το ξέρα από μικρός, αλλά και πώς να τους αλευρώνω και να τους τσιτσιρίζω στο τηγάνι, πώς να τους μοιράζομαι με φίλους, παρέα, μια καλή ρακή. Με αυτά και με αυτά έλεγες, αυτό το παιδί δεν μπορεί, ψαράς θα γίνει. Ή μάγειρας, τελικά έγινα μάνατζερ υπολογιστών. Ψαρεύω όμως και μαγειρεύω και γράφω για ψαρέματα με το πάθος του ανθρώπου που δεν το κάνει για επάγγελμα. Και σε αυτό το σχέδιο που λέγεται Eat Great, με το ίδιο πάθος βούτυξα. Το στήσαμε παρέα με τους Μανόλιδες, όπως στείναμε τα πειράγματα και τα παιχνίδια με τους παιδικούς μου φίλους στα βράχια. Βάλαμε πολύ ψυχή και ό,τι έχουμε μάθει ως τώρα, από τις δουλειές μας, από τις οικογένειές μας και από τη ζωή. Έχει πολύ αλμύρα και πολύ ουσία από ελληνικά καλοκαίρια. Και όπως οι παλιές ιστορίες, έτσι και αυτό είναι ο δεσμός μας με τις εποχές, που δεν υπάρχουν πια, αλλά αποτελούν πηγή έμπνευσης για το σήμερα.